Λοιπόν, εντάξει, μεγάλε. Το πιάσα το υπονοούμενο. Το underliving που λέμε. Και επειδή έτσι κάνω μια φιλική κουβεντούλα εδώ πέρα, κάνω μια ζεστή κουβέντα, πες μου, πώς μπορεί να μείνει αυτή η χαρτούρα εδώ στο γραφείο. Βγάλε μια φωτοτυπία εκεί πέρα. Όχι, δεν κατάλαβες. Όλο αυτό το σύστημα να μείνει εδώ στο γραφείο και το φωτοτυπικό. Γαργαμπήκα αυτές τις μέρες, έκατσα και έβαλα το μυαλό μου να δουλέψει πολύ. Πάρα πολύ, να πούμε. Κατάλαβα, να πούμε, και το έκαψες. Και έβγαλα δύο συμπεράσματα. Πρώτον, ότι όλες οι γυναίκες θέλουν πάρα πολύ ξύλο, να πούμε. Βέβαια. Δεύτερον, ότι ο γάμος είναι μεγάλη μαλακία. Βέβαια. Και τρίτον, ότι ο άντρας, άμα κάνει παιδιά, έχει εξοφλήσει. Αυτό το τρίτον ειδικά, εγκρίνω και αυξάνω. Τα μαλακισμένα, ρε. Σε κάνουν και τα αγαπάδρες. Είναι έτσι πιτσιρδέλια, να πούμε, και χαριτωμένα και φοράνε τα καλτσάκια, να πούμε, έτσι στραβά και τα πατάνε. Που πάει, ξέρεις, που πάει η φτέρνα μπροστά στα δάχτυλα, και λένε και μαλακιούλες, να πούμε. Και σε πιάνει ένα πράγμα να θες να κάνεις για πάρτι τους τα πάντα, ρε παιδί μου, να πούμε, να κάνεις το καλύτερο. Ας συγχωρήσω εγώ το like και το ξεπεράσεις αμέσως αυτό, να πούμε. Γαργαμπικά, για ένα λόγο είμαι εδώ αυτή τη στιγμή. Αυτά τα μαλακισμένα. Κατάλαβα. Δεν μου φτάνει δικός μου μπούλης. Απέκτησε τώρα και η ψυχογείο σου. Έλος πάντων. Είναι αυτός ο μαλάκος ο μπάργκελ να το γράψει να... σκάτα είναι. Λοιπόν, για λέγε, πώς αναβάλω. Πολλά και μετρητά. Ένα αυτόγραφο, ρε. Αφού σου είπα, δεν μπορώ, έχω μια δουλειά. Χαλάρωσε λίγο, ρε κούκλα μου. Μα πρέπει να φύγω. Μα πρέπει και πρέπει και καθώς πρέπει. Έχω λόγο που σου ανέβησα εδώ πάνω. Πολύ καλό λόγο. Ωραία θέα, ε. Τα κολοδιαμερίσματα απέναντι. Για μου το ξεστάβλι μου, πρέπει να αλλάξω γραφείο κάποια ώρα. Επιτρέπω τώρα, γαργαμπήκα πράγμα να μένει ακόμα εδώ. Κανονικά, εγώ πρέπει να μένω σε καμιά βούλα, σε κανένα καβούρι, σε κανένα πανόραμα και στο Μαϊάμι, γαμό θα είναι. Έτσι να βλέπω θάλασσα, να γναντεύω, να ανοίγει το μάτι μου. Αλλά εκεί θα βλέπω τη λίτσα μου όμως, οπότε να χέσω και τις θάλασσες και τα καβούρια και τα Μαϊάμια. Πρέπει να φύγω. Κάτσε λίτσα μου. Πάλι πόσο μισό λεπτό. Κάτσε λίγο. Άραψε κανένα τσιγάρο από αυτό που σου έδωσα. Δεν πιστεύω ότι τελειώσανε. Όχι, εγώ μερικά ακόμα. Α, έτσι, μπράβο. Να, ορίστε ο άνθρωπός μας. Ποιο? Ναι. Ήρθε, κύριε Στέλιο. Καλώς το γίγαντα. Ο Μάριος, λίτσα, καλλιτέχνης, αλλά καλό παιδί, γαμό. Χαίρο πολύ. Ο Μάριος έγραψε τον ύμνο της ομάδας. Α, ναι, μπράβο, ναι. Ωραία, εγώ φεύγω τώρα. Κάτσε να τον ακούσεις. Είναι ύμνος γαμάω, βαράω. Ωραία, πρέπει να φύγω. Κάτσε, βρε παιδί, μισό λεπτό. Εντάξει, άμα δεν θέλει, δεν χρειάζεται. Να το λέει ο άνθρωπος. Να σου πω, εσύ, άμα θέλεις τα δαχτυλάκια σου να συνεχίσεις να πέσεις τα ντορεμί σου, μη μιλάς όταν μιλάω εγώ. Συνοηθήκαμε! Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Έτσι, μπράβο, τραγούδα τώρα. Μάλιστα. Βρεάστα πραπραπραμ και πες κατευθείαν στο ψητό στο ζουμί τώρα. Μάλιστα. Λίτσα, για σένα παίζουμε μπαλίτσα. Λίτσα, Βαγγελίτσα, γουστάρω να σε παίρνω αγκαλίτσα. Πορωπολίτσα, λίτσα μου λίτσακι, μου βάλες τον κολ με τα κουνάκι. Λίτσα, Βαγγελιό, στείλε την μπαλίτσα στο πλεκτό με τη λίτσα. Οδηγώ το στελάρα αρχηγό, η ομάδα ομαδάρα είναι γαμό, η ομάδα ομαδάρα είναι γαμό. Αυτός. Κέντρο, την ξέρεις την πεθερά μου. Άμα τη μάθεις, θέλω να μου πεις. Για σένα, λίτσα, Βαγγελίτσα, θα σκίσω κάθε κουπαλίτσα. Για σένα, λίτσα μου, λίτσαρα, θα κάνω την ομάδα ομαδάρα. Με τη λίτσα οδηγώ το στελάρα αρχηγό, η ομάδα ομαδάρα. Μπράβο, ρε Μάριε, στράβο, άλλη χειροκρότημα. Μπράβο. Άντε, ρε.
Έλα, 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 έλα. Μπράβο, ρε, κόλα, ρε, γαμημένο. Σου άρεσε, Λίτσα μου, ωραίος ύμνος, εγώ τον έγραψα. Δεν σου άρεσε? Α, όχι, πάρα πολύ καλό, μπράβο, πολύ ωραία. Δεν ξέρω, το πρόσεξες, όλο Λίτσα Βαγγελίτσα πήγαινε. Ναι, το πρόσεξα. Ποια είναι η Βαγγελίτσα? Ποιος να είναι, η μάνα σου? Το Λίτσα από το Βαγγελίτσα, δεν βγαίνει, εσύ είσαι. Όχι, εγώ δεν είμαι, είμαι Πασχαλιά, είμαι, Πασχαλιά. Πασχαλιά. Ναι, Πασχαλιά και τώρα πρέπει να φύγω. Μπράβο, συγχαρητήρια, γεια σας. Όχι, κάτσε, Λίτσα, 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 μισό λεπτό. Πασχαλίτσα. Κάτσε. Γαμώ τον ύμνο σου, γαμώ, ρε στροφαλή. Άργα, αργά μπήκατε, τις μαλακίες κάνεις. Και μετά λέω γιατί το Λιτσάκι μας έχει κολλήσει με εκείνη τη μισορυξία. Γαμώ τον Μπετόβεν μου, γαμώ. Ναι. Έλα, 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 έλα. Πού είστε? Στη Μάντρα, κύριε Στέλιο, στο δωμάτιο με τα λαθρέα. Καλά, ηλίθιος είσαι, ρε, ηλίθιο. Ε, κάθε στο τηλέφωνο και τσεπουνάς τέτοιες μαλαγίες. Θα σε αρχίσει τις κλωσκές και σταματημό θάκο, το ξέρεις? Μα το ξεστάφλι μου, γαμώ. Τον έχετε μαζί σας? Ε, μάλιστα, κύριε Στέλιο. Μπράβο, ρε, ηλίθιο. Να και μια φορά που πες κάτι σωστό. Μάλιστα. Και τώρα μόλις ήμασταν έτοιμοι να το φάμε, αλλά... Τι είπες, ρε! Μα, κύριε Στέλιο... Μαμούνια! Τι σας είπα εγώ, ρε, καραγκιόζη? Να το φάμε. Αυτό σας είπα εγώ, ρε, βλάκα. Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Τι μάλιστα, ρε, τσίρκο, δεν σας είπα να τον φάτε. Είπα να φάτε τον κόσμο να τον βρείτε, ρε, βλάκα. Άξις και ξερός, ρε, μαλακομπούκομα. Τσακιστείτε και λάτε γρήγορα μέσα από εδώ. Μάλιστα, μάλιστα. Τώρα είπα, ακόμα εκεί είστε. Μάλιστα, μάλιστα, κύριε Στέλιο. Γαμώ το ξεστάβρι μου, γαμώ. Γαμώ την ηλικιότητα που έχω μπλέξει. Τι βλάκα είναι αυτό, ρε, χειρότερο και από σένα είναι. Μα τον Άγιο Στυλιανό δεν έχω καταλάβει. Πού διάλογο σα βρήκα, ε! Εδώ έχουμε σοβαρές δουλειές και το άλλο το ηλίθιο κάθεται και ασχολείται με τη σκοποβολή. Γαμώ το ξεστάβρι μου, γαμώ. Έλα, βοήθεια να τελειώσουμε πέρα τη στιχουργία, γιατί τα έχω πάρει κανονικά τώρα. Έλα, βοήθεια σου λέω. Λίτσα. Λίτσα. Πασχαλιά μου. Θέλω. Να σε πάρω αγκαλιά μου. Μου έχεις πάρει τα μυαλά μου. Μπράβο, ρε Καζατζάκη. Γαμώ. Σπίτι, ρε, έλα, πάμε να μαγειρέψουμε κάτι να φάμε, να φτιάξουμε κάνα τσαγάκι, να την ξαπλώσουμε, έλα. Τι σπίτι μου! Ναι, ρε, έλα, έλα. Ωραία, σιγά το! Έλα, θα σου φτιάξω και τη μόνη μελέτα χωρίς αυγά. Ποια αυγά! Έλα, ρε, εντάξει, μην ανησυχείς, έχει αυγά, έλα. Έλα, έλα, θα δεις. Σιγά, ρε, κροκόδιλε, σιγά, ρε! Αφού νιστάζω, κύριε Στέλιο. Χαίστηκα, ρε, βλάκα. Μάλιστα. Μπα, θυμηθήκα να έρθουν και οι άλλοι. Καλώς το χαζοχαρούμενο. Γεια σας, κύριε Στέλιο. Τι έγινε τώρα το λίθιο, ρε? Πήγε να βάλει βενζίνη στα μάξι. Νύχτωσε, ρε, πώς το διάλεξε, εξαφανιστήκατε? Πήγαμε και χτυπήσαμε κάτι βουζάκια. Δεν μου λες το όπλο μου, το έχω εγώ ήσυ. Εγώ, κύριε Στέλιο. Ωραία, γιατί αν το είχα εγώ θα το καθάριζα το βλάκα. Όμω το ξεστάβρι μου, γαμώ με τι λύθιση έχω μπλέξει τριγύρω μου. Τέλος πάντων, με το εμπόρευμα τι έγινε? Το εμπόρευμα? Ποιο εμπόρευμα? Το εμπόρευμα, ρε βλάκα. Δεν είπαμε να το λέμε συνθηματικό. Α, το φούκα λέτε, ε. Το εμπόρευμα. Για δώσ' μου το όπλο μου, για δώσ' μου το όπλο μου! Όχι, κύριε Στέλιο. Τον δέσαμε χειροπόδαρα και είναι όλα μια χαρά τώρα. Μαλακισμένο, κανόνισε και εσύ και το άλλο το μαλακισμένο να περάσω αύριο μεθαύριο από εκεί και να λείπει. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Δεν πρόκειται να πάει πουθενά, κύριε Στέλιο. Για να δούμε, για να δούμε, για να δούμε! Καλέ, πού πας? Τι έγινε, δεν θα μου πεις? Κατερίνα! Ας το καλό με όλους τους τρελούς που έχω μπλέξει. Λίτσα, Πασχαλίτσα, Πασχαλιά μου, πάνε να μου φύγουν τα μαλλιά μου. Καλό, ρε. Κοιμάσαι, ρε, όρνια. Τολμάς και κοιμάσαι, ρε, όταν μιλάμε για το λιτσάκι μας. Στέλιο. Καλώς το Κατερινάκι. Η Λίτσα δεν είναι μαζί σου? Μα τι λες τώρα, πες με τον πόνο μου. Δεν έχει έρθει ακόμα σπίτι. Η Λίτσα το λιτσάκι, μα τι λες τώρα. Ναι, ρε, γαμώ το και ανησυχώ, πού είναι τέτοια ώρα? Μισό. Μισό. Δεν απαντάει το μουρουδέλι μας. Τι κάνει, ρε, γαμώ το, πού είναι? Να ξαμολύσω εδώ τα κοπρόσκυλα να τη βρούνε. Νοχιάσαι καλύτερα. Πού πας, φεύγεις, δεν θα βρούμε το λιτσάκι μας. Άμα γυρίσει να μου το πεις, ε. Πού να είναι το λιτσάκι? Κοιμήθηκες πάλι, ρε βαλάκα, ξύπνα, έχουμε συναγερμό, ρε! Ποιος, πού? Llegamos por más que llegamos, por suerte o casualidad, y aún seguimos cantando y amando. Δεν απαντάει. Τι λες, ρε βλάκα, που δεν απαντάει? Ο χάρος να σε φάει. Ξανά, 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 ξανά! Ο κύριος Στέλιος, θα κάτσουμε εδώ ή θα γυρίσουμε πίσω? Δεν ξέρω. Πάμε για κανοζάκι. Για κάτσε να δούμε.
Ναι, έλα. Εντάξει. Κοιτάτε, μαλάκες, μην κάνετε καμιά άλλη μαλακία, ε! Όχι, ρε, Λίθι, μην πάτε για μουζάκια. Σε λίγο ερχόμαστε κι εμείς. Ναι, είπα! Σιγά, ρε, βλαμμένο, θα σου φύγει το σαγόνι, ρε. Αφού δεν κοιμήθηκα όλη νύχτα, κύριε Στέλιο. Μα είναι δυνατόν να ψάχνουμε το λιτσάκι να μην το βρίσκουμε και εσύ να σκέφτεσαι τον ύπνο. Μάλιστα. Μάλιστα, λέει το ηλίθιο. Τέλος πάντων, μια και σε βλέπω έτσι, πάρε μισή ώρα άδεια και μετά ξαναργίζεις. Μάλιστα. Πού είσαι, ρε λιτσάκι, γαμώ το ξεστάβρι μου. Όλοι σε σκεφτούν. Βλάκα, ηλίθιο! Κομμένε οι άδειε. Συνέχισε. Μάλιστα. Λοιπόν, τη θυμάμαι. Χώρα. Άστα. Εδώ κοιτάτε, ρε, εδώ κοιτάτε. Η ωραία κοιμωμένη. Ξύπνα, ρε, πάρε κανένα τηλέφωνο. Όχι πάλι, κύριε Στέλιο. Τώρα, ρε, βλάκα, το λιτσάκι μας δεν περιμένει, ρε. Δεν είμαι εδώ για κανένα, κανόνες την πορεία σου, βλάκα. Φτάγε το βάρια! Μέσα, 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 κοιμισμένε! Στόε, μην πειράξετε τίποτα, μην κουνηθεί κανείς, ακίνητοι όλοι. Καλώς του Γαζογαρούμενο. Καλημέρα, κύριε Στέλιο. Τι έγινε, ρε Λίθιο? Τι να γίνει. Εδώ, στον αγώνα. Δεν εννοώ αυτό, ρε βλάκα. Εννοώ τι έγινε με την υπόθεση με την άλλη, με το εμπόρευμα. Α, δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω. Καλά, δεν πήγατε να δείτε? Όχι. Τι είπες, ρε Στουρνάρη? Τι σας είπα εγώ να κάνετε, ρε βλάκα? Μα, κύριε Στέλιο. Μάξι και ξερός. Τσακιστείτε γρήγορα να πάτε να δείτε τι γίνεται. Γρήγορα είναι. Μάλιστα. Εσύ που πας, ρε βλάκα? Μαζί του. Το κακό στο καιρό. Κάτσε κάτω στην πολυδρόνα. Η δουλειά σου εδώ στο τηλεφωνείο. Άμα δεν βρεις τη λίτσα, δεν κουνιάσαι από εδώ μέσα. Το κατάλαβες? Μάλιστα. Αχ, λίτσα μου. Ερίνα! Περιμένουνε, παιδί! Το κονάκι μας, Αργύρι μου, το κονάκι! Το ποιο? Το κονάκι μας, λέμε! Ποιο κονάκι? 2-0. Ψτ, ψτ. Σύρε, Λίδια! Μιλάω σε εσάς, κύριε. Να σου πω, ρε βλάκα. Αυτός που πάτε στο γραφείο μου είναι αυτός ο μαλάκας, ο άντρας της Λίτσας? Μάλιστα. Βρωμάει δουλειά, Μάκη, βρωμάει. Τα βιβλία της ομάδας δεν τα έχουμε εδώ, έτσι? Στο γήπεδο είναι? Στο σπίτι του κυρίου Λάκη, εκεί που τα βάλαμε. Πάλι καλά. Πρέπει τώρα να βρούμε τρόπο να ειδοποιήσουμε για αυτόν τον ηλίθιο. Γιατί δεν ειδοποιούμε το λογιστή, κύριε Στέλιο? Ποιο λογιστή, ρε κακομοίρη, ποιο λογιστή, ρε άνθρωπο, πού να τον βρω, ρε, να τον βγάλω από τον τάφο που τον έβαλες? Ησυχία, εδώ κάνουμε δουλειά. Εμείς τη δουλειά μας κάνουμε, κύριε. Θα στο έλεγα, ρε μπαμπά, θα στο... Στέλιος. Θα στο έλεγα, αλλά και εμένα μου ήρθε λίγο ξαφνικό τώρα. Τι? Δεν ακούω. Λέω, γιατί δεν πήγες στην προπόνηση της ομάδας, χαμένο? Έλα, ρε μπαμπά, αφού σου είπα, έχουμε δουλειές εδώ πέρα. Στέλιος, γαμώ το ξεστάβρι μου. Στέλιος, Στέλιος. Καλά, καλά, κλείσε τώρα γιατί πληρώνει και μονάδες. Απαναγία! Άξις και ξερός, παραθεμάσαι. 3 μέτρα μπόι, τόσο μυαλό σου λείπει. Άσε το καλό πια. Κατερνάκη μου, τι κάνεις? Καλά, Στέλιο, εσύ? Ομορφιές βλέπω, ομορφιές. Μια χαρά, μια χαρά. Πάμε να φύγουμε. Πού να πάμε? Στο σπίτι σου. Θέλω τα λογιστικά της ομάδας. Έλα, ρε μπαμπά, τώρα με τα λογιστικά της ομάδας. Γαμώ το ξεστάβρι σου, γαμώ. Αν με ξαναπροσφωνήσεις, μπαμπά, θα σε πυροβολήσω. Πιάσ' το πούρο σου. Τώρα θα σε φτιάξω, ρε χαμένε. Τώρα θα σε φτιάξω. Δεν με ψιλολένε. Γαμώ το ξεστάβρι σου, γαμώ τη Γερμανίδα, τη μάνα σου. Έχω νεύρα. Συγγνώμη. Πάμε να φύγουμε. Ρε μπαμπά, ψάχνω να βρω εκκλησία. Στέλιο, ψάχνω να βρω εκκλησία τώρα. Τι, γιατί κάνουμε την εκκλησία? Πού θα παντρευτώ, σε εκκλησία δεν θα παντρευτώ? Γιατί πάτε στο Παπα Μανώλη, ρε παιδιά. Παπα Μανώλη. Πώς και δεν το είχα σκεφτεί. Πολύ καλή ιδέα. Ποιος είναι αυτός? Ένας δικός μου παπάς. Γαμώ τα ξυγημένα παλικάρια, Κατερίνα. Για γάμο τον θέλετε? Ναι. Ένα και ένα είναι. Αν και αυτός είναι καλός στις κηδείες. Ας σου κάνει μια κηδεία, Κατερινάκι μου, σου βγει η ψυχή. Μάλιστα.
Έλα, πάμε. Στέλιο, δεν μπορώ να φύγει ακόμα. Γιατί ρε, κοριτσάκι μου, το κάμα τον κανονίσαμε. Χρειάζεται τίποτα άλλο. Το χρειάζομαι και για άλλες δουλειές. Έλα, κάνουμε αυτή τη μικρή χάρη. Τι να κάνω, πού είσαι η αδυναμία μου. Άιντε. Δώσε τα κλειδιά ψηλό, έλεγα. Άιντε. Αλήθεια, το λιτσάκι μας, πού είναι. Όχι, μην κατεβαίνεις. Μισό λεπτάκι θα κάνω, θα με περιμένεις, ε. Άμα δεν αργήσεις πολύ. Πού να αργήσω εγώ να πάω χωρίς αυτά τα πόδια μου. Να προσέχεις το καθαρό μου, βλάκα. Μάλιστα, κύριε Σταλιό. Πού με έφερες εδώ, γαμώ το ξεστάβρι μου, την άλλη φορά όταν θα έρθω θέλω να έχεις ρίξει άσφαλτο, καταλαβαίνεις, σου λέω. Καταλαβαίνεις! Μάλιστα, κύριε Σταλιό. Ένα νερό σου καρπίνι μου, γαμώ το ξεστάβρι μου. Λοιπόν, εγώ θα πάω, δεν περιμένω άλλο. Θα έρθει μαζί μου ή όχι. Κάτσε να συζητήσουμε. Πάρ τα κουνελόποδαρα, τι να συζητήσουμε, μου. Οχ! Φύγανε, ο Γαργαμπίκας. Φύγανε, κύριε Στέλιο. Να και μια φορά που δεν κάνατε μαλακία μαλακισμένα. Νόμιζες, Φούκα, ότι θα με κλέψεις και θα την γλιτώσεις. Το Γαργαμπίκα, μαλάκα, Φούκα, δεν τον εκβιάζει κανείς, κατάλαβες. Και όποιος το κάνει, μετανιώνει. Για βγάλτε τούτο σελοτέπ από το στόμα. Ένα τσιγάρο, κύριε, ένα τσιγάρο. Σκάσε, Φούκα! Μη σε κάνω σωροτήρι εδώ και τώρα, γαμώ το ξεστάβρι μου. Μια τσουρίτσα, γαμώτο! Το σκάς μου όλο δουτήρι! Εκεί, κοίτα να μαθαίνεις, ρε. Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Μπορώ να τα κάνω τσατάλια τα νεύρα του αρχηγού σήμερα όλοι τους. Όλο γαργοπή κασκολώνει, δεν κολώνει. Τι κάνει, γλεντάει. Θα πάρει την κομμενάρα του, θα πάει στην ταβέρνα, θα φάει την ψαρούκλα του. Θα φλήσει το όμορφο, το γλυκό, το σφιχτό, το πουτάκι σαν κοτρώνα και. Τι κέρες, αγλαμπούκα, θέλεις κι άλλα, ρε. Πω, τι γυναίκα, τι θηλυκό εσύ, μωρό μου. Πω. Τι μανούλο μάνουλο, είσαι γαμό. Γαμό και ξανά γαμό. Χιλάκι πετροκέρα σου, όχι. Χάρη σε, Στελινάκο μου. Είχα κάποιους που τα κάναν τσουρέκι σήμερα, αλλά τι να κάνω. Σήμερα είμαι όλος για σένα. Μια δουλίτσα έχω και μετά είμαι μόνο για την πάρτι σου. Για σένα μόνο. Έλα. Από τον κήπο της βίλας μου. Γαμό, ε. Γαμό. Και ξανά γαμό γαλλικιά. Πάμε, Μάκη. Στο γάμο, κύριε Στέλιο. Α, ποιο γάμο, μου αρέσουν οι γάμοι. Γαμό, να το πάρω σαν επωνομόν αυτό. Δεν τρέπεσαι να βάζεις μεγάλο άνθρωπο να κάνει τέτοια πράγματα. Α, έλα, Κατερίνα. Δεν τρέπεσαι. Σταμάτα. Σταμάτα να κατέβω. Σιγά, θα σκοτωθούμε, σιγά. Θα σκοτωθούμε. Α, τον Άγιο Στυλιανό, ρε Φούκα. Δεν ξέρω τι να κάνω με την πάρτι σου. Μη με σκοτώσει, κύριε Στέλιο. Σκάσε, ρε. Λοιπόν, θα το στρίψουμε. Κορώνα σε πυροβολάω. Γράμματα σε φουντάρω στη θάλασσα. Ένα κέρμα, ρε. Άντε, ρε! Δεν έχουμε κέρμα, κύριε Στέλιο. Γαμό. Εμείς δεν ασχολούμαστε με ψηλά φούκα. Για να δούμε από τι θα πάει. Από θάλασσα ή από όπλο. Κοίτα, ρε. Πήγαινε, κοίτα, ρε, βλάκα. Κύριε Στέλιο, όσο λείπα, τη συνέβη κάτι περίεργο. Α, ναι. Για πες του. Πες εσύ. Όχι, εσύ! Πες εσύ! Όχι εσύ! Πες εσύ, ρε παιδί! Εσύ να πεις! Γαμώ το ξεστάβρι μου, να με τρελάνετε! Άμα δεν πει κάποιος γρήγορα, σας βλέπω καλά με το Φούκα! Κύριε Στέλιο, ελάτε να σας δείξω. Κύριε Στέλιο, μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό? Τι να εξηγήσω, ρε Καραγκιόζη. Κοίτα εδώ, κατηλήθιες μου, ρε. Κοίτα εδώ, ρε. Κοίτα, κατηλήθι, ρε. Είπα και εγώ τόση ώρα, μην κάνετε καμιά μαλακία. Βλάκα. Τι έγινε, γαμώ το ξεστάβρι μου, τη βλέπετε. Ποια. Κατσαρίδα. Σκοτώστε την, γαμίστε την Τερέζα. Ρίχτε, ρε. Τα ρηπάς, ρε. Ρίχτε, ρε. Τα κολομηχανήματα. Να το πίσω! Είμαι αργαμπικοφάγος! Τι κοιταζόστε, ρε μαλάκες! Αφήστε την Τερέζα! Μας πυροβολάμε! Αέρα! Ρίχτε! Πάμε! Ρίχτε, ρε! Ρίχτε! Άφησέ με, μωρέ μαλάκα! Δεν με βλέπεις ότι δουλεύω! Suspected cases occurred despite a government ban on hospital visitors since April 29th. Ακούστε, λέει Βλάσιο Μαυρέλος. Τώρα με αυτή την άτυπη πνευμολογία, τη χολέρα, όπως θέλει την πανούκλα, θα κατρακυλήσει η τιμή του πετρελαίου, λέει. Θα χεστούμε στο Τάλιρο, ακούς, ρε, στο Ευρώπλο. Κύριε Στέλιο, επισκεπτήριο.
Άρε, Βλάση, σε γαμό, μπράβο. Τον Μπούλο όμως. Μην με ενοχλήσει κανένα όμως, ε! Μάλιστα, κύριε Στέλιο. Σε μία ώρα θα περάσει και ο κομωτής σας. Καλά, καλά. Πέσουν να καθυστερήσει του βλάκα. Αγάπη μου, μωρό μου, μανιτσομάν μου. Τι κάνει, αγάπη μου. Τι να κάνω, γάμο το ξυστάβρι μου, δεν λες που έχω και σένα και μπορούμε και συντηρούμε. Τέλο, μην παραπονιέσαι, σε βασιλιάσεις. Τι να κάνω, μωρό μου εδώ μέσα, εγώ θέλω να με έξω με σένα. Υπομονή, υπομονή, 10 χρόνια. Ξέρεις τι σκέφτηκα. Τι. Και το σκέφτηκα πολύ σοβαρά. Θέλω να σε παντρευτώ. Να, λέω εδώ μέσα. Γιατί δεν κατάλαβα. Ο Κουφοντίνας καλύτερος είναι, γάμο το ξυστάβρι μου. Γάμο θα είναι. Εξάλλου δεν σκέφτομαι να μείνω μια ζωή εδώ μέσα. Έλα, φίλα με. Έτσι, ανάστησε με. Χριστός Ανέστη να γίνω, έλα.